Πουθενά αλλού στην Ελλάδα η καρδιά σου δεν χτυπά στις 18.000 στροφές το λεπτό. Σάββατο 27 Σεπτεμβρίου από τις 2.30 το μεσημέρι και Κυριακή 28 από τις 9 το πρωί ξεκινά το 6ο Peak Lux Cola. 5 κατηγορίες καρτ, ένα μοναδικό θεαματικό σοου από την ακροβατική ομάδα Αρεπιάντο από την Πορτογαλία, σοου μηχανών από την ομάδα Eco Ducati Team και τους πρωταθλητές της, Drift Show που κόβει την ανάσα από τα μέλη της ομάδας Frenzy Drift, τους Αποστόλη και Γιάννη Παπαλεξόπουλο, η ομάδα Σκάρτα 100 Off-Road Team, ένα μοναδικό σοου 4x4, το Safety Car Nissan GT-R με απόδοση πάνω από 1.000 ύπους, φόρμουλες Gloria και ιστορικά αυτοκίνητα. Δράση στο Lux Cola Action Park και τα πανέμορφα Peak Girls.